Τις ελλείψεις στο νοσοκομείο Σερών συζήτησε ο τομεάρχης υγείας του ΣΥΡΙΖΑ και πρώην υπουργός υγείας κ. Ανδρέας Ξανθός με το Σωματείο Εργαζομένων και τη Διοίκηση. Για η πολυτουργία του νοσοκομείου έκανε λόγο ο πρώην υπουργός. Για πείτε λίγο και πήγε άλλες ειδικότητες. Είπαμε ένας καρδιολόγος, ένας αναισθησιολόγος, μία παθολόγος η οποία την περιμένουμε να την ορκίσουν, μας είπε να την ορκίσετε και θα την ξαναδιώξετε. Καινούργια πρόσληψη, ένας οφθαλμίατρος και αν είναι και λόγο. Αφού είναι ενοργομασία, θα μόνο θα ορκιστεί και μετά θα κατανοείται. Εντάξει, αυτό είναι ενοργομασία, δηλαδή. Σκεφτόμουν το εξής. Δεν μου κοψιμένο να το πω δηλαδή κάποια στιγμή. Έπρεπε να κάνω μια ρύθμιση. Προϋπόθεση. Από εδώ και πέρα στους νέους διορισμούς να είναι προϋπόθεση. Δηλαδή πραγματικά τώρα είναι τραγικό αυτό το πράγμα. Και στην προκήρυξη. Να διορίζεται και να τίθεται σε αναστολή. Και στην προκήρυξη που βγήκε τώρα δεν υπάρχει σχετική ρύθμιση γι' αυτό εδώ. Η εικόνα λοιπόν και του νοσοκομείου Σερών είναι περίπου αντίστοιχη με τη συνολική δυσκολία που παρουσιάζει όλο το σύστημα υγείας. Εδώ υπάρχει μια επιπλέον όμως δυσκολία που αφορά ένα κρίσιμο τμήμα, το αναισθησιολογικό, με μια πολύμινη υπολειτουργία του τμήματος, με ένα γιατρό ουσιαστικά αυτή τη στιγμή να υπηρετεί και με προσπάθεια που, από ό,τι κατάλαβα, με μετακινήσεις από άλλες περιοχές να καλυφθεί το κενό. Θεωρώ ότι αντίστοιχα προβλήματα υπάρχουν και σε άλλα νοσοκομεία, ειδικά σε αυτή την ειδικότητα. Και αυτό μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο μέσα από ένα νέο πλέγμα κινήτρων που θα προσελκύσουν και γιατρούς ειδικευόμενους να κάνουν ειδικότητα αναισθησιολογίας, αλλά και θα δώσουν την ευκαιρία να στελεχωθούν καλύτερα τα νοσοκομεία σε όλη τη χώρα. Παράλληλα, ο κύριος Ξανθός μίλησε για την τάση παρετήσεων και έκανε λόγο για την ανάγκη αναβάθμισης και ενδυνάμωσης του ΕΣΥ. Και αν δεν πάμε σε μια νέα πολιτική κινήτρων και σε μια αναβάθμιση, το λέγαμε και προηγουμένως με τους συναδέλφους, των μισθολογικών και εργασιακών συνθήκων στο σύστημα, το σύστημα υγείας πια θα πάψει να είναι ελκυστικό για τους νέους γιατρούς. Αυτό είναι το, νομίζω, το κομβικό. Η πανδημία ανέδειξε την αξία του ΕΣΥ, των δομών και των ανθρώπων του. Τώρα είναι η ώρα να γίνει μια παρέμβαση προοπτικής. Εμείς είμαστε, πιέζουμε προς αυτή την κατεύθυνση, έχουμε καταθέσει θετικές προτάσεις. Δεν βλέπουμε από την κυβέρνηση να υπάρχει πολιτική βούληση για μια τέτοια αλλαγή, για μια τέτοια ενδυνάμωση του ΕΣΥ. Νωρίτερα, ο πρώην υπουργός και τομεάρχης υγείας του ΣΥΡΙΖΑ επισκέφθηκε κέντρα υγείας, λέγοντας ότι οι άνθρωποι παλεύουν. Τα κέντρα υγείας, οι άνθρωποι κάνουν ό,τι μπορούν, παλεύουν πραγματικά, προσπαθούν να παίξουν το ρόλο τους, αλλά και εκεί υπήρξε κατά την άποψή μας μια έλλειψη σχεδιασμένης εμπλοκής της πρωτοβάθμιας φροντίδας στη διαχείριση. Ο κύριος Ξανθός μίλησε λίγο αργότερα για τη διαχείριση της πανδημίας από την κυβέρνηση και σημείωσε ότι ήταν... Αυτό, ακούστε τώρα, εδώ υπάρχει ένα άλλο έλλειμμα. Η κυβέρνηση δεν ήθελε, απέφυγε επιμελώς, να κάνει μια σοβαρή αποτίμηση της διαχείρισης. Να πει, ωραία, στο πρώτο κύμα τα πήγαμε καλά και αρχίσαμε να αυτοσυγχαιρόμαστε, ας πούμε, και να λέμε ότι είμαστε η καλύτερη χώρα της Ευρώπης και είμαστε παγκόσμιο παράδειγμα, τέτοια ακούγαμε. Λοιπόν, πήγαμε στο δεύτερο κύμα, εμείς λέγαμε ότι η πανδημία είναι παρούσα. Το είχαμε δει από το καλοκαίρι ότι το άνοιγμα του τουρισμού κλπ. Είχε αρχίσει σιγά σιγά να αναζωπυρώνει, ας πούμε, τα κρούσματα. Όλοι ξέραν, υπήρχε πρόβλεψη επιδημιολογική ότι θα πάμε σε δεύτερο κύμα. Γίνεται το δεύτερο κύμα, υπάρχει μια υγειονομική τραγωδία στην Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, τα είδατε αυτά, χάθηκαν άνθρωποι, χάθηκαν εργαζόμενοι του συστήματος. Περιμέναμε να γίνει μια αποτίμηση. Τι δεν πήγε καλά? Πού εντοπίστηκαν προβλήματα? Ποια νοσοκομεία είχαν αδυναμίες και αποκλίσεις από το μέσο όρο? Όχι για να τα τιμωρήσουμε, όχι για να βάλουμε τους ανθρώπους να τους βάλουμε στο σκαμνί. Στο κάτω-κάτω εγώ θα έλεγα όχι και για να εγκαλέσουμε την κυβέρνηση για τις ευθύνες της, αλλά κυρίως για να διορθωθούμε, για να πάμε πιο προετοιμασμένοι στην επόμενη φάση. Δεν έγινε αυτό. Έχετε το τρίτο κύμα στην Αττική, ζούμε ένα αντίστοιχο δράμα, άνθρωποι διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ, και εκεί υπάρχουν διαφοροποιήσεις στα ποσοστά ανταπόκριση των νοσοκομείων. Ούτε μετά το τρίτο κύμα υπάρχει
πρόθεση να γίνει αποτίμηση και να, εν πάση περιπτώσει, να γίνουν οι αναγκαίες, ας πούμε, αναπροσαρμογές. Πάμε στο τέταρτο τώρα τα ίδια. Νομίζω λοιπόν ότι η κυβέρνηση περισσότερο δίνει την αίσθηση ότι έχει βάλει όλα τα λεφτά στον υποχρεωτικό εμβολιασμό και έχει εγκαταλείψει την προσπάθεια να στηριχθούν όλοι οι άλλοι κρίσιμοι κρίκοι που σας είπα προηγουμένως. Αυτό νομίζω ότι το έχουμε πληρώσει μέχρι τώρα και φοβάμαι ότι θα συνεχίσουμε να το πληρώνουμε μέχρι επιτέλους να υποχωρήσει οριστικά αυτή τη μεγάλη απειλή.